Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι αν θέλεις, πάτησε το κόκκινο κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις για να ειδοποιείσαι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ που ανεβαίνει ένα βίντεο. Από την άλλη, αν θέλεις, ακολούθησέ με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny για κάρτα συμβουλή και άλλα βίντεο που κάνουμε εκεί. Στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 το βράδυ κάνουμε ένα περίπου 2 ώρα live παρέα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε για σήμερα. Μια πάρα πολύ σημαντική μέρα η σημερινή με την Πανσέλινο. Πολλές αλλαγές λοιπόν στη ζωή μας, κάποιοι ίσως είμαστε έτοιμοι, κάποιοι ίσως όχι, αλλά οι αλλαγές θα γίνουν για το καλό μας και οι αλλαγές αυτές θα μας φέρουν σε ένα κλίμα επανάστασης από μέσα μας προς τα έξω για να διεκδικήσουμε στη ζωή αυτά που θέλουμε να πετύχουμε. Αυτό όπως το πάρεις, αλλά τώρα εμείς επειδή μιλάμε για τα προσωπικά σου, τα ερωτικά σου, θα γίνει κάποια επανάσταση μέσα σου σε ό,τι αφορά την ιδιωτική σου ζωή, την συναισθηματική σου ζωή. Όχι μόνο σε σένα, αλλά και στους γύρω σου. 9 κύπελα, βγαίνεις με μία κάρτα συγκλονιστική. Είναι η κάρτα επιθυμιών, είναι η κάρτα ευχών, είναι η κάρτα υλοποίησης. Μπαίνει σε μία φάση λοιπόν που θα υλοποιηθεί αυτό που ονομάζουμε συναισθηματική ικανοποίηση. Εκπληρώνεται λοιπόν μία ευχή σου εδώ και θα νιώσεις πάρα πολύ ικανοποιημένη από τον εαυτό σου. Εδώ θα πάρεις και αγαθά και έχουμε τώρα μία ενέργεια συγκλονιστική, ευτυχία, επιτυχία, αυθονία. Ικανοποίηση λοιπόν, σε κάτι θα ικανοποιηθείς, όχι μόνο σε κάτι, σε κάποια πράγματα θα ικανοποιηθείς και ειδικά σε ό,τι αφορά την αγάπη. Έχουμε τον Ιεροφάντη, τη Βασίλισσα Πεντάκτηνων και τα δύο κύπελα. Εδώ λοιπόν η αγάπη δέχεται μία προστασία στη δική σου περίπτωση γιατί έχεις κάνει πάρα πολύ μεγάλη υπομονή, ξέρεις τι θέλεις και ήρθε τώρα η στιγμή ένα-ένα τα θέματα στη ζωή σου να μπαίνουν σε μία σειρά. Με τα δύο κύπελα λοιπόν έχουμε μία αμοιβαία έλξη με το άτομο που σε ενδιαφέρει, έχουμε μία ένωση λοιπόν, μία αρμονία. Και επίσης θα πάνε πολύ καλά και θέματα σε συνεργασίες αυτό το διάστημα. Θα προσέξεις μόνο το μήνα Αύγουστο λίγο το θυμό, έτσι. Συμφιλιώνεσαι λοιπόν με κάποιον που στο παρελθόν είχατε πολύ μεγάλες αντιθέσεις. Ξέρεις, καμιά φορά είναι αυτό που λέμε τα ετερόνυμα έλκονται και τα λοιπά και υπήρχαν αντιθέσεις γιατί δεν είχατε βρει τα κουμπιά σας να πω, το πηγαίνατε όλο λάθος να πω. Γενικά υπάρχει μια τέτοια ενέργεια που θα σε απασχολήσουν πολλά ζητήματα που αφορούν το σπίτι και την οικογένειά σου. Από την άλλη έχουμε φιλίες, καινούργιες φιλίες θα δημιουργηθούν και αυτό είναι κάτι πάρα πολύ ωραίο που οι φιλίες αυτές θα έχουν και μια γερή βάση γιατί και αυτό το κομμάτι στη ζωή μας πηγαίνει λίγο λάθος. Χάθηκαν δηλαδή οι βάσεις μας, χάθηκαν οι αξίες. Τώρα θα πολεμήσουμε για τις αξίες, θα πολεμήσουμε για την πίστη μας, για τα πιστεύω μας, σε όλα τα επίπεδα και στην κυριολεξία για την πίστη μας. Ένας άσος πεντάκτηνο βγαίνει, καμαρωτός, καταπληκτική κάρτα, δες τι όμορφη που είναι, μια καινούρια πύλη λοιπόν ανοίγει. Είσαι συνδεδεμένη με τον ανώτερο ή συνδεδεμένος με τον ανώτερο εαυτό σου, έχεις πάρει πάρα πολλά μαθήματα, όπως σου είπα πριν, περίμενες πολύ καιρό για αυτές τις αλλαγές που έρχονται τώρα, χρόνια περίμενες, έτσι, πολλά. Για να μην σε ζαλίζω, ξεκινάνε όλα αυτά τώρα από 30 χρόνια πίσω και τώρα έρχεται να σου πει το κάρμα ότι πληρώθηκε, ότι έγινε μια ολοκλήρωση και περνάς, όπως σου είπα πριν, μια άλλη πύλη τώρα. Ανακτάς τη δύναμή σου, έλα εντάξει, συγκλονιστικό. Η Πανσέλινος είναι στο λιοντάρι και στον υδροχό. Πρώτο μας βγαίνει το λιοντάρι, κάπου περιμένουμε να βγει και ένα αστέρι εδώ. Τέλος πάντων, μακάρι. Ανακτάς λοιπόν τη δύναμή σου σε όλα τα επίπεδα και δεν είναι μόνο ότι ανακτάς τη δύναμή σου,
έχει να κάνει και με την κάρτα της ισχύως που ανακτάς τη δύναμή σου και σε ό,τι αφορά και το άλλο σου μισό, το κάρμα σου, το καρμικό σου. Έχεις λοιπόν, θα αρχίσεις να έχεις μια πολύ δύναμη και θάρρος και εσύ και το άλλο άτομο. Και λες εσύ ότι τώρα μέσα από την αγάπη έμαθες να κάνεις υπομονή και να μην έχεις ας πούμε τον εγωισμό κτλ. Με κουράγιο λοιπόν αντιμετώπισες τις δυσκολίες και με ηρεμία και όσοι σε προκαλούσαν απαντούσες σε ενεργειακό επίπεδο με υπομονή. Η δύναμη λοιπόν αυτή που έχεις τώρα πηγάζει γιατί έχεις αντιληφθεί και κατανοείς την κατάσταση, έχεις κάνει αποδοχή μέσα σου τι είναι το καρμικό σου. Τα μαθήματα δηλαδή. Η επιμονή λοιπόν σε βοήθησε να μην λυγίσεις, μπορεί κάποιες φορές να λύγησες, εντάξει είναι λογικό, αλλά στο τώρα θα σε βοηθήσει να μην λυγίσεις. Γιατί τώρα εδώ, αυτή η κάρτα τι μας λέει, εδώ, αυτό εδώ το σημείο, εδώ που χαϊδεύεις εσύ το λιοντάρι λοιπόν, τι μας λέει, ότι εσείς οι δύο έχετε μια σύνδεση στο άπειρο, το κάρμα. Είναι το άπειρο αυτή η κάρτα, έτσι. Και εδώ λοιπόν φοράς ένα λευκό μανδύα, ο οποίος είναι της αγνότητας, ότι αυτό το ζευγάρι, ειδικά το κορίτσι που έχει τη δύναμη να φέρει αυτή την αγάπη, να τη θεραπεύσει και να δαμάσει αυτό το λιοντάρι στα εμπόδια που είχαν μεταξύ τους. Και έγινε αυτό όλο με πνευματική ισχύ, έτσι. Και το σθένος του κοριτσιού. Το θέμα είναι τώρα λοιπόν, ανεβαίνει η αυτοπεποίθησή σου και σου δίνονται γενναιόδωρα τα δώρα που σου είπα στην αρχή με τα 9 κύπελα. Άρα λοιπόν εδώ ό,τι έχεις κάνει, το έχεις κάνει είπαμε με κουράγιο, υπομονή, με συμπόνια και εσωτερική ισχύ. Αυτό λοιπόν έγινε γιατί έπεισες τον εαυτό σου με έναν τρόπο ότι αυτός ο άνθρωπος που μας ενδιαφέρει είναι καρμικός σου και έπρεπε να το δουλέψεις. Και με αυτόν τον τρόπο γυρίζεις τα πράγματα, τα φέρνεις τα πάνω κάτω στη ζωή σας με τον τροχό, γιατί λέει, τι σου είπα στην αρχή, ότι είναι στιγμή μεγάλων αλλαγών. Και αυτό ακριβώς λέει ο τροχός. Σύμφωνα λοιπόν με τις πράξεις που έχει κάνει ο καθένας μας, θα λάβει αυτό που του αξίζει. Αν δεν κατανοούμε τι συμβαίνει και κάνουμε αρνητικές πράξεις, αυτά θα εισπράξει κάποιος. Αν κατανοεί ότι τα καρμικά όλα έρχονται στη ζωή μας για να γίνουμε καλύτεροι άνθρωποι εμείς, και αυτό είναι τα μαθήματα, τότε θα πάρεις αυτό που σου αξίζει. Όπως και να έχει, θα υπάρχει μια διαρκή κίνηση τώρα προς την άνοδο και σου δίνεται μια ευκαιρία. Γιατί λέει ξαφνικά αλλάζει η τύχη σου και αυτή είναι η ευκαιρία για καλύτερα πράγματα στη ζωή σου. Έτσι λοιπόν, εδώ πέρα δείχνει μια σταθερότητα που έχει να κάνει με τον πλανήτη Δία, που ο Δίας τώρα είναι στο λιοντάρι, δίπλα δηλαδή, και φέρνει μια αισιοδοξία, μια χαρά. Και επίσης εδώ θα δείξει ότι αν υπήρχαν ζητήματα με νόμο και όλα αυτά, αν λοιπόν κάποιος δεν ήταν νομοταγής στις αξίες και σε ό,τι αφορά νόμο σύμπαντος ή στους κανονικούς νόμους, θα πληρώσει. Έχουμε λοιπόν επίσης και έναν νόμο, άειλο νόμο των ζευγαριών εδώ, των σχέσεων. Ήρθε λοιπόν η στιγμή με τον τροχό όλα αυτά να κάνουν μια μεταβολή, δηλαδή με το κάρμα, γιατί μιλάμε για πάντα για καρμικές σχέσεις. Έχουμε λοιπόν τώρα επέκταση, αυθονία και ευκαιρία με τύχη στα καρμικά και ένα καινούριο κύκλο που είναι γραμμένο να γίνει μέσα στο υποσυνείδητό σου και η μεταβολή αυτή λοιπόν θα έχει να κάνει με τύχη. Για να δούμε τι ωραία ενέργεια. 4 ράδι συγκλονιστικά. Επανασύνδεση λοιπόν με έναν τύπο ή μία τύπισσα που αυτή τη φορά θα έχει τη κοινωνική αποδοχή. Έτσι λοιπόν δείχνει ότι αυτός ο άνθρωπος, αυτό το κτίριο, εσείς μάλλον σαν σχέση, μπαίνετε σε ένα κάστρο, να το πω έτσι, που στα χαρτιά δηλώνει το κάστρο την ασφάλεια. Σου είπα κι άλλες φορές, το λιμάνι ο ένας για τον άλλον. Γάμος είναι εδώ, είναι χαρά, είναι χαλάρωση,
πέφτουν οι άμυνες που ήσασταν συνέχεια σε μία άμυνα γιατί δεχόσασταν πολλές επιθέσεις από γύρω σας και τώρα θα φτιάξετε ένα ασφαλές καταφύγιο για εσάς τους δύο ή και μέλη της οικογένειάς σας, γιατί τελείωσε η θυσία με τον κρεμασμένο, γιατί αυτό είπαμε έγινε συμβολικά στη ζωή σας και ήταν μια απαραίτητη, πολύ απαραίτητη περίοδος κιόλας αναμονής για την πνευματική ορίμανση και των δύο. Δεν είναι λοιπόν απλά, το καρμικό δεν είναι μια απλή κατάσταση. Έχασα τον μπάμπι και τι θα κάνω, καμία σχέση. Και δεν, ας μην ακούγομαι ειρωνική, απλά κάπως πρέπει να το εξηγήσω. Εδώ είναι ότι χάνεις ένα κομμάτι από τη ζωή σου και το άλλο άτομο επίσης, για να μπορέσει να ολοκληρωθεί αυτό το άτομο και να γίνει ευτυχισμένο. Είναι τελείως διαφορετικό αυτό. Ο μπάμπης και ο κάθε μπάμπης έρχεται να σου μάθει τι είναι αυτό που θέλεις για να παλέψεις γι' αυτό. Δηλαδή όλοι κάνουν μια δουλειά στη ζωή μας που έρχονται και εμείς στις ζωές που πάμε. Έτσι λοιπόν με τον κρεμασμένο, ξαναλέω, είναι η στιγμή της αλήθειας και της αντιμετώπισης από μια άλλη οπτική πλευρά των γεγονότων και των καταστάσεων. Είναι η στιγμή λοιπόν που ε, θα δεις τον κόσμο από μια άλλη ματιά, ανακαλύπτεις την αλήθεια, άρα αυτές τις μέρες θα έχουμε πάρα πολλές αποκαλύψεις, ούτως ή άλλως είπαμε μέσα σε μια πανσέλινο πάντα έχουμε αποκαλύψεις. Οι αποκαλύψεις αυτές όμως στο τέλος θα φέρουν αρμονία. Θα δούμε την αιτία λοιπόν που χάλασαν τα πράγματα, θα έχουμε την αλήθεια για τη δικαιοσύνη, θα έχουμε αποτέλεσμα, δηλαδή θα πράξουμε σύμφωνα με αυτά που θα δούμε και θα υπάρχουν για εμάς και έτσι λέει εδώ ότι τα όνειρά σου θα είναι, το έλεγα και χθες, πότε προχθές, πολύ πολύ ζωντανά αυτές τις μέρες θα σου δίνουν την απάντηση κατευθείαν τα όνειρά σου. Η διαίσθηση στο άστα να πάνε και είμαστε σε μια φάση αναμονής για κάτι καινούριο μέσα από άφεση αμαρτιών που θα δώσουμε άφεση σε κάποιες αμαρτίες που έχουν γίνει. Μπορεί να χρειαστεί να συγχωρέσετε και άτομα που δεν θα το περιμένατε ποτέ, αλλά θα το κάνετε με δική σας ευθύνη και χαρά θα το κάνετε, γιατί θέλετε να φύγουν όλα τα βάρη από πάνω σας. Βγάλατε πολύ ωραίες κάρτες όμως, πάρα πολύ ωραίες κάρτες. Έχω κάποιον τώρα λοιπόν που θέλει να σε πλησιάσει, τα σκέφτεται από εδώ, τα σκέφτεται από εκεί. Πάρα πολλές σκέψεις, έχει κάποιες σκέψεις που χαίρεται, κάποιες σκέψεις που αναρωτιέται γιατί έχει την έλλειψη της προσοχής σου, δηλαδή εσύ δεν έδειξες κάτι σε αυτό το άτομο, οπότε αυτός ο άνθρωπος νιώθει ότι χρειάζεται την προσοχή σου και θα κάνει κάποιες κινήσεις για αυτή την προσοχή, άρα θα προσέξεις να μην παρασυρθείς εάν κάνει κάτι το οποίο θα σε ταράξει απλά για να λάβει την προσοχή σου. Θέλει λοιπόν να σου στείλει μήνυμα, πολύ περίεργος είναι γιατί δεν στέλνεις και τα λοιπά και τα λοιπά, γιατί βλέπεις από σένα παίρνει δύναμη αυτό το άτομο. Εσύ είσαι το άτομο που κινεί τα νήματα, μην πιστεύεις το αντίθετο. Απλά όταν είμαστε αδύναμοι νομίζουμε ότι εμείς χάνουμε, ενώ χάνουν αυτοί. Και εμείς βέβαια στην καρμική σχέση χρειάζονται και οι δύο, στις σχέσεις γενικότερα. Λοιπόν, έτσι με τον ακόλουθο των ξυφών, περίμενε λέει μία είδηση καθαρή από αυτόν τον άνθρωπο, επικοινωνίες ξεκάθαρες και να είσαι λέει σε ετοιμότητα. Με τους 5 ράβδους αυτός ο άνθρωπος, γιατί είναι λιοντάρι 5 ράβδοι, βλέπεις, ο ακόλουθος ξυφών, τώρα που θα ακούς ξύφη θα βάζεις στο μυαλό σου τον υδροχό. Λοιπόν, με το λιοντάρι τώρα, αυτό το άτομο που είναι να έρθει στη ζωή μας, λέει ότι παλεύει, ότι έχει κάποιες μικροδιαφωνίες και διαφωνίες γενικότερα, αρχικά με τον εαυτό του, όπως είχες και εσύ, για να δεις τι θα κάνεις εδώ, έτσι και αυτό το άτομο. Επίσης μας λέει ότι εδώ μπορεί να υπάρχει ανταγωνισμός, να υπάρχει και κάποιο άλλο άτομο στη ζωή αυτού του ανθρώπου. Γενικά δείχνει ότι θα κάνει μια προσπάθεια να επικρατήσει εσύ θα κάνεις μια προσπάθεια να επικρατήσεις σε σχέση με τους υπόλοιπους που διεκδικούν αυτόν τον άνθρωπο ή και εσένα. Εσύ λοιπόν
Τα παίζεις όλα για όλα, τους βάζεις σε όλους όρια και τον άνθρωπο αυτό, το βάζεις όρια. Και εδώ πέρα δείχνει ότι έχεις κάνει μια εξάσκηση όλο αυτό το χρονικό διάστημα πάνω να βελτιωθείς, γιατί λες ότι εγώ θα μονομαχήσω, αλλά να έχει κάποιο νόημα όλο αυτό. Εμ, και έτσι το άλλο άτομο που βρίσκεται περίπου σαν εσένα στην ίδια φάση, περνάει από κάποιες φάσεις διαφωνιών με εκεί που βρίσκεται, διαφωνεί με τους ανθρώπους που έχει γύρω του, υπάρχουν πολλές εντάσεις εκεί και τον προκαλούν αυτόν τον άνθρωπο σε σχέση με σένα. Κάποιος μπορεί να του λέει αφού δεν σου δίνει καμία σημασία τώρα, τι ασχολείσαι. Παράδειγμα. Και αυτός θα προσπαθεί να δικαιολογήσει γιατί δεν δίνεις εσύ σημασία. Δηλαδή είναι κάποιοι πολύ αντίθετοι σε σχέση με τη σχέση σας και αυτό λίγο τον ενοχλεί αυτόν τον άνθρωπο τώρα που ειδικά που αποφάσισε να δώσει μια πραγματική μάχη για να γυρίσει και αυτό τα πράγματα. Δεν τα γυρίζει μόνο εσύ, τα γυρίζετε και οι δύο. Έτσι βλέπεις ο τροχός είναι κεντρική κάρτα. 4 ψήφοι, δεν ξέρει τι να κάνει, προσπαθεί να ηρεμήσει, προσπαθεί να σκεφτεί τα λόγια που ακούει. Ο ακόλουθος ξυφών είναι και αυτός που ακούει πολλά λόγια από τον γύρο κόσμο που δεν έχουν πάντα την αλήθεια, έτσι. Και οπότε προσπαθεί λίγο να τα συνδυάσει στο μυαλό του. Με τα 4 ψήφοι λοιπόν προσπαθεί λέει να ηρεμήσει και κάποιες στιγμές αποσύρεται από αυτές τις μάχες, δηλαδή είναι σαν να λέει καλά πέστε εσείς τα δικά σας, θα κάνω εγώ τα δικά μου ούτως ή άλλως και αποσύρεται και δεν δίνει μάχη γιατί είναι αποφασισμένος να τα γυρίσει τα πράγματα, είτε συμφωνούν είτε διαφωνούν κάποιοι με αυτή την υπόθεση. Γιατί λέει πιέζεται αυτός ο άνθρωπος, δεν είναι χαρούμενος, δεν είναι ευτυχισμένος, είναι πολύ κουρασμένος ψυχικά. Έτσι λοιπόν θέλει να τα βρει με εσάς και με τον εαυτό του πάνω απ' όλα και όπως βλέπεις εδώ είναι μέσα στην φάση μεταξύ ονείρου, ξύπνιου, οραματισμού, διαίσθησης, χαμός. Γιατί τα 4 ξύφη είναι το κάρμα μας στο σπίτι μας και είναι ένας αξιωματικός εδώ που παλεύει για να γυρίσει τα πράγματα στη ζωή του. Και είναι πολύ κουρασμένος γιατί δίνει πολλές μάχες. Επίσης είναι πολύ κουρασμένος και σκέφτεται, βλέπεις εδώ τώρα στη σειρά σου είπα ταξίφι πρόσεχε. Βγήκε το λιοντάρι, τώρα πήγαμε και στον υδροχό με τα 7 ξύφι. Το άτομο λοιπόν θα νιώσει απίστευτα χάλια για το πόσο κουτά φέρθηκε απέναντί σου και πόσο αναγνωρίζει ότι κάτι που δεν έβλεπε στο παρελθόν, ότι η συμπεριφορά του απέναντί σου ήταν με, με κρυφή, δηλαδή προσπαθούσε να κρύψει από σένα πράγματα και μπορεί να έλεγε τότε ότι έλα μωρέ για να μην μαλώνουμε το έκανα αυτό, έλα μωρέ κάτι σαν λευκό ψέμα ας πούμε, αλλά αναγνωρίζει τώρα ότι δεν ήταν τόσο λευκά και αθώα τα ψέματα, τότε δεν του έκανε του ανθρώπου αυτού αυτή την εντύπωση, τα θεωρούσε όλα αθώα. Ό,τι και να έκανε το θεωρούσε αθώο, μέχρι εκεί έκοβε. Εντάξει. Τώρα λοιπόν το βλέπει αυτό και λέει ότι εγώ τα έκαμνα για να αποφύγω σύγκρουση. Ναι, αλλά έκαμνε βλακίες. Τις βλακίες δεν αναγνώριζε. Ότι το έκανε για να αποφύγει τη σύγκρουση θα συμφωνήσω. Αλλά δεν καταλάβαινε τις βλακίες που έκανε. Αυτό λέει και τώρα καταλαβαίνει ότι όλο αυτό ήταν ό,τι χειρότερο μπορούσε να σου κάνει. Και γι' αυτό νιώθει χάλια. Με τα 4 πεντάκτηνα τίθονται θέματα με χρήματα εδώ. Δείχνει ότι πέρασε ένα βαθμό δυσκολίας στα οικονομικά του και ας έχει λεφτά και ας μην έχει λεφτά. Πέρασε κάτι πολύ δύσκολο, μπορεί να έπρεπε να κλείσει κάποιες συμφωνίες, μπορεί να έχασε κάποια χρήματα. Γενικά δείχνει ότι κλείστηκε στον εαυτό του για να διατηρήσει κάποια χρήματα. Έπρεπε να μοιράσει κάποια χρήματα σε κάποιους και δεν ήθελε, δεν ήταν έτοιμος να τα μοιράσει. Υπήρχαν και τέτοια ζητήματα λοιπόν εδώ. Οπότε αυτό, επειδή αυτός ο άνθρωπος θέλει να νιώθει πολύ σιγουριά για αυτά που κάνει με τα χρήματα, δεν ήταν έτοιμος όταν ήσασταν μαζί ή και όταν χωρίσατε μετά για μεγάλο χρονικό διάστημα να μοιράσει χρήματα, να διαχειριστεί χρήματα. Υπήρχε ίσως και μια στασιμότητα σε κάτι επαγγελματικό, ξαναλέω, και αυτό ήταν και ένα είδος πληρωμής από το ότι σου φέρθηκε πάρα πολύ χάλια. Με τον υπότι νερού αλλάζει αυτό τώρα και μας λέει το εξής. Θέλει να σου κάνει μία πρόταση.
Αυτή η πρόταση έχει να κάνει με μια καινούρια ευκαιρία, μια ευκαιρία που βασίζεται, λέει, στο πραγματικό του συναίσθημα, στην αλήθεια του και θέλει να σου προσφέρει την καρδιά του, την κούπα του, όπως βλέπεις εδώ. Τον έχει πιάσει πολύ το ρομαντικό αυτές τις μέρες, θέλει, λέει, να σε εγωιτεύσει και θα σου κάνει μία πρόταση πρόσκληση. Δηλαδή, μία πρόταση που πιστεύει ότι δεν θα μπορέσεις να αρνηθείς γιατί θα είναι πολλά πράγματα μαζί. Θα είναι μια πρόταση που θα συμπεριλαμβάνει πάρα πολλά πράγματα. Λοιπόν, για να δούμε τι άλλο λέει. Πολύ γρήγορα θα την κάνει αυτή την πρόταση. Βγάζει τα μηνύματα, βγάζει τους 8 ράβους που έχουν να κάνουν με πολύ γρήγορη κίνηση, με επικοινωνίες. Οι 8 ράβοι έχουν να κάνουν με πληροφορίες, αυτό που είπαμε αρχή που θα μαθαίνεις και θα μαθαίνει για σένα. Μία κίνηση η οποία θέλει, λέει, να εξελίξει τα γεγονότα γρήγορα. Κάποιο ταξίδι θα σου πει να κάνεις, κάποιο ταξίδι θα κάνει. Γενικά είναι και η στιγμή αυτή λόγω καλοκαιριού, αλλά δεν έχει να κάνει με το καλοκαίρι εδώ, έχει να κάνει με τη σχέση σας αυτό το ταξίδι. Θα γίνει. Και μας λέει λοιπόν ότι σιγά σιγά αυτά τα εμπόδια που είχατε πάνω στο κεφάλι σας θα απομακρυνθούν. Ό,τι εμπόδιο και να ήταν, σιγά σιγά φεύγουν προς την απομάκρυνση. Άρα λοιπόν έρχονται, οι ράβδοι αυτοί έχουν μια κίνηση προς τα εσένα, έρχονται λοιπόν πολύ γρήγορες οι επικοινωνίες. Εσείς λέτε εδώ πέρα ότι την περιμένετε με έναν τρόπο αυτή την κίνηση και θα είστε έτοιμοι, λέτε, για να αναλάβετε δράση κι εσείς σύμφωνα με αυτά που θα ακούσετε. Επικοινωνίες λοιπόν, μεγάλη ταχύτητα και άμεση δράση αυτού του ανθρώπου για να σε κατακτήσει. Παίρνοντας τα μαθήματα λοιπόν με τα 6 ξύφη, ξανά υδροχόος εδώ, οι επικοινωνίες. Θα σου πω, έχουμε Ερμή στον τοξότη, Ερμή στον υδροχό. Ο Ερμής είναι οι επικοινωνίες, έτσι. Λοιπόν, με τα 6 ξύφη, καλά σου είπα για ταξίδι, θα σου πει να μετακινηθείς, να πάρεις τα πράγματά σου, να πας εκεί που βρίσκεται ή θα σου πει ότι εγώ θέλω να έρθω σε εσένα. Και θέλω να αναλάβω και τα βάρη σου με κάποιον τρόπο, βάρη. Ρε παιδί μου, θέλει να αναλάβει, να μοιραστείτε μαζί τη ζωή, να πάτε σε ένα καινούριο ταξίδι, το οποίο αυτό το ταξίδι θα σας θεραπεύσει και θα απομακρυνθείτε από τις εντάσεις του παρελθόντος. Μία κάρτα που συμβολίζει τα καλύτερα που έρχονται. Μέσα βλέπεις η θάλασσα είναι πολύ ήρεμη εδώ. Η θάλασσα είπαμε είναι το συναίσθημα. Θέλει να κάνεις ένα ταξίδι, να κάνετε ένα ταξίδι ζωής, μεταφορικά και κανονικά. Κάτσε να ξεθολώσει η κάμερα. Ωραία. Να κάνετε αυτό το ταξίδι, τη μετάβαση που λέμε. Και δουλεύει, λέει, πάρα πολύ σκληρά για αυτά τα γεγονότα, που μπορεί αυτό εσένα να σου δημιούργησε λίγο θέμα, γιατί το έκανε μόνος του αυτός ο άνθρωπος όλο αυτό το διάστημα και δεν ήξερες εσύ τι γίνεται εδώ. Οπότε μπορεί να είπες ότι αυτός ο άνθρωπος, ρε παιδί μου, πώς το λένε, δεν με θέλει στη ζωή του, ξέρεις, κάτι τέτοια. Ναι. Και οπότε να ήσουν λίγο πληγωμένοι για αυτό το θέμα, κατάλαβες. Αλλά αυτός είχε αποσυρθεί, λέει, γιατί έπρεπε πραγματικά να αλλάξει θέματα στη ζωή του και ειδικά με πρόσωπα. Μπορεί και εσύ να έχεις πρόσωπα γύρω σου που να μην θέλανε αυτή την κατάσταση. Αλλά το μελετάει πάρα πολύ, έχει εστιαστεί αυτό το άτομο στη μελέτη για να τα κάνει όσο πιο σωστά γίνονται, όσο πιο σωστά μπορεί τέλος πάντων με έναν τρόπο να τα κάνει. Πιστεύει ότι έχετε ελπίδα και προοπτικές, θέλει να τις δώσει τις προοπτικές βασικά και βελτιώνεται, λέει, έχει μια βελτίωση αυτός ο άνθρωπος στην ικανότητα να σου προσφέρει αυτά που θα σου προσφέρει, δηλαδή θέλει να τα προσφέρει όλα, να σου προσφέρει τέλος πάντων τα καλύτερα, να σου το πω έτσι. Και το θέμα είναι ότι το δουλεύει, όπως είπαμε, πολύ γι' αυτό. Και έτσι με την κάρτα του κόσμου που θα βγαίνει
Έχει πολύ καιρό που βγαίνει η κάρτα του κόσμου, πάρα πολύ καιρό. Με την κάρτα λοιπόν αυτή, τι μας προειδεάζει, ότι έρχεται η ώρα της ολοκλήρωσης, έρχεται η ώρα που κλείνουν, είπαμε, τα 30 χρόνια, θυμίσου, έτσι σε ξεκίνησα, έτσι τελειώνει κάπως το άνοιγμα. Αυτά είναι, ο κόσμος είναι μια κάρτα ολοκλήρωσης, που όμως τι, ότι τώρα πια θα τέλειωσε ένα πολύ μεγάλο ταξίδι και είπαμε ξεκινάμε ένα άλλο ταξίδι, που αυτό το ταξίδι με τον τροχό είναι ένας άλλος κύκλος, θέλω λίγο να με καταλάβεις αυτό με τους κύκλους, είναι ένας άλλος κύκλος λοιπόν εδώ τώρα, ο οποίος είναι ολοκένουργιος, θα είσαι εσύ και αυτό το άτομο, είπαμε, τελείως μα τελείως διαφορετική, τελείως διαφορετική, το τονίζω, αλλά θα είστε, πώς το λένε, πάτε για να κατακτήσετε τα όνειρά σας. Τώρα, όποιος δεν θέλει με αυτό το άτομο να έχει όνειρα, παράδειγμα, ποιος δεν θέλει, αλλά λέμε τώρα, όποιος δεν είναι σε φάση να έχει εμπιστοσύνη αυτόν τον άνθρωπο, για τους χύψη λόγους του, αυτή τη στιγμή θα κλείσει αυτό, όσοι δεν έχετε εμπιστοσύνη. Γιατί αυτές οι σχέσεις οι καρμικές, αν δεν βασίζονται σε εμπιστοσύνη, δεν μπορούν να έχουν επιτυχία και το σύμπαν δεν θέλει να ξαναπεράσει στα ίδια, δηλαδή μάχες, ξανά μάχες. Εδώ είναι ένα άνοιγμα που λέει ότι δεν υπήρχε και εμπιστοσύνη στο παρελθόν μεταξύ σας. Αλλά χαίρομαι πάρα πολύ για αυτή την κάρτα της ισχύως που έχετε βγάλει και του κόσμου βέβαια, που ήρθε η στιγμή, σου λέω, να το καταλαβαίνεις τώρα. Έχεις κανένα μήνα, γι' αυτό και ήσουν βαριά, ένιωθες βαριά, γιατί λες ότι καταλαβαίνεις ότι κάτι θα γίνει. Ίσως δεν μπορείς να εξηγήσεις ότι θα κλείσει ο κύκλος και ότι όλο αυτό όταν γίνεται σε τραβάει υπερβολική ενέργεια για να μπορέσει να κλείσει με θετικό πρόσχημο για σένα, δηλαδή να έχεις πάρει τα μαθήματά σου και αν δεν τα έπαιρνες μέχρι τώρα, τώρα μπορεί να το κάνεις σε πολύ πιο γρήγορο ρυθμό και αυτό σε κουράζει πάρα πολύ γιατί εξαντλεί περισσότερη ενέργεια από σένα. Έτσι λοιπόν έχεις περάσει, λες, έχεις τώρα πια τα 4 στοιχεία της γης, τη φωτιά, τον αέρα, το νερό και το ξύφος και το μέταλλο για να καταφέρεις οτιδήποτε θέλεις. Αυτό έγινε σε αυτό τον κύκλο που πέρασες των 30 ετών. Θα μου πεις δεν θα άλλαζα, θα άλλαζες. Αυτό ακριβώς λέει και το άνοιγμα, ότι σε άλλαξε. Το θεωρείς φυσιολογικό. Φυσιολογικό είναι, αυτή είναι η ροή. Αλλά τώρα είπαμε κλείνει το μάθημα. Τώρα πάμε να ζήσουμε αυτά που μάθαμε. Λοιπόν, εδώ έχει γίνει ένα άτομο και αυτός δομημένο. Αναλαμβάνουμε λοιπόν τις ευθύνες μας και οι δύο για να υλοποιήσουμε, όπως είπαμε, αυτά που θέλουμε. Άρα έχουμε μία ολοκλήρωση με επιτυχία τελικά για κάποιους, εύχομαι για όλους. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Έχουμε μια ολοκλήρωση λοιπόν με επιτυχία, μία ένωση και θα νιώσεις πάρα πολύ καλά. Τι λέω τόσο καιρό για τα καρμικά, για σας που θα το νιώσετε, που θα έχετε μπει σε αυτή την αλλαγή, γιατί εδώ και πάρα πολύ καιρό, χρόνια κι εγώ σου λέω, ότι πρόσεχε, δεν είναι να βρίζεις κάποιον και να λες πω με παράτησες και τέτοια. Όταν σε καρμικό έχει γίνει κάτι τέτοιο ήταν πιο βαθύ το νόημα. Που ούτε εσύ ούτε αυτό το άτομο καταλαβαίνατε ποιο ήταν εκείνη τη στιγμή. Δεν είναι κακό που το λέω αυτό, είναι καλό. Εδώ λέει τώρα ότι όλο αυτό έγινε για να το καταλάβετε, το μάθημα. Άρα λοιπόν είμαστε στη φάση που ξεπληρώθηκε το κάρμα, γυρίζοντας τον τροχό και πηγαίνοντας αλλού, σε άλλη κατεύθυνση, η οποία έχει να κάνει με τον κόσμο. Δηλαδή μπορεί να βρεθείς αύριο στη Ζιμπάμπουε, λέμε ένα παράδειγμα, που να μην το είχες καν στο μυαλό σου αυτό το πράγμα. Να πεις, ποιος καλέ εγώ σιγά μη φύγω από το χωριό μου, που μπορεί να είναι χωριό τώρα να φέρω και Θεσσαλονίκη και την Αθήνα, που δεν είναι, καταλαβαίνεις. Να φύγω εγώ τώρα από το χωριό μου να πάω στον Καναδά, ας πούμε. Μπορεί να μην το έχεις καν στο μυαλό σου αυτό, τίποτα, ούτε καν. Και να γίνουν έτσι συνθήκες, θα ταξιδέψεις εδώ, πολλή κίνηση, ταξίδια, δρόμος, μετακίνηση.
επικοινωνίες, άλλη γνώση, θα λάβεις γνώση, θα σε αρχίσουν να σε ενδιαφέρουν πράγματα που αφορούν τη γνώση, θα θέλεις να μάθεις πράγματα για τον πλανήτη, θα θες να σώσεις τον πλανήτη. Μιλάμε τώρα, θα γίνει πανικός σε αυτό, θα δεις τεχνολογία που θα τρίβει στα μάτια σου. Ο πλανήτης, βλέπεις, έχουμε και τον πλανήτη σαν πλανήτη γενικότερα, κάτι θα γίνει με άλλους πλανήτες. Γενικά δείχνει εξέλιξη. Ο χρόνος, έχουμε και τον χρόνο τώρα που είπαμε ότι είναι ανάδρομος στον κρυό, που σημαίνει ότι θα σταματήσεις να είσαι, πώς το λένε, πολύ παρορμητικός. Θα τα κάνεις τα πράγματα με περισσότερη σκέψη και πιο σοβαρή σκέψη, δηλαδή δεν θα σκέφτεται τόσο επιπόλαια ο κόσμος. Θα μου πεις, δεν είχαμε και χρόνο να σκεφτούμε. Τώρα δεν θα έχεις καθόλου χρόνο να σκεφτείς. Τώρα θα πρέπει να υλοποιήσεις. Στα ερωτικά μας πάλι. Άρα όσοι λοιπόν φέρθηκαν με πολύ ύπουλο τρόπο, θα δώσεις μια τελευταία μάχη. Δεν θα κουραστείς όμως καθόλου. Γιατί δεν θα τη δώσεις ουσιαστικά εσύ, τη δίνει το άλλο άτομο μέσα από σένα όμως, από σένα αντιλεί δύναμη. Γι' αυτό ξαναλέω, ένιωθες κουρασμένος, κουρασμένη τον τελευταίο μήνα. Αντλεί από σένα δυνάμεις αυτό το άτομο για να έρθει να σου προσφέρει την αγάπη. Εδώ για τους περισσότερους αυτό το άτομο λείπει μήνες, για άλλους χρόνια, έτσι. Έρχεται λοιπόν και εσύ σαν να είσαι έτοιμος, έτοιμη να ανοίξεις τα χεράκια σου, να δεχτείς τις ευχές, τα δώρα του σύμπαντος, γιατί είπαμε πρώτη κάρτα βγήκαν οι ευχές σου. Έχει να βγει αυτή η κάρτα, πάρα πολύ καιρό, ίσως και χρόνια. Το θέμα είναι λοιπόν ότι ήρθε η στιγμή της υλοποίησης. Κοίτα μπροστά, άσε τι έγινε πίσω, πάρε τα μαθήματα από το πίσω και από το παρελθόν και δημιούργησε, είπαμε, καινούριες συνθήκες στη ζωή σου, καινούριες, ολοκένουριες, πώς το λένε, καινούριες συνθήκες για μια καινούρια, ολοκένουρια ζωή. Εδώ λοιπόν έχουμε μια επανασύνδεση πάρα πολύ πετυχημένη, πάρα πολύ, γιατί δούλεψε και το αγόρι και το κορίτσι, δουλέψανε πάρα πολύ αυτοί οι δύο, γιατί είχαν κλέφτες στη ζωή τους και τώρα περιμένουμε αυτή την γιορτή, τους 4 ράβδους που είναι η Αρχαγγελική Πύλη, ο αριθμός 11, καινούρια αρχή, σε μια καινούρια πύλη λοιπόν, η οποία έχει να κάνει με γάμο, με επιτυχία, με καινούρια πρόσωπα, ξαναλέω, στη ζωή σου και σταθερότητα, που ο Αύγουστος θα μας ταράξει λίγο μέχρι να μπούμε σε αυτή τη ροή. Άρα έχουμε ένα περιπετειώδη μήνα μπροστά μας, ο οποίος θα μας δώσει πολλά μαθήματα, έχουμε 2 εκλήψεις, οι οποίες θα ταρακουνήσουν γερά και εσένα και το άλλο άτομο για να καταφέρετε να φτάσετε στα 6 ψήφοι. Ό,τι δεν ζήσατε την ταραχή όλο αυτό το καιρό και ό,τι δεν είχε κάνει κίνηση κάποιος ή εσύ ή αυτός, τώρα θα γίνουν όλα. Απλά θέλω να προσέξεις λίγο τον Αύγουστο, ξαναλέω, τις εντάσεις. Πρόσεξε πάρα πολύ. Σε ευχαριστώ που με άκουσες. Αν σου άρεσε, κάνε ένα like, πάτε ένα hype, γράψε ένα σχόλιο. Αν δεν έχεις κάνει εγγραφή στο κανάλι και θέλεις να κάνεις, ευχαριστώ εκ των προτέρων, αλλά αν κάνεις, πάτησε και το κόκκινο κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποίησεις, για να ειδοποιείσαι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ, όταν θα ανέβει ένα βίντεο. Από την άλλη, αν θέλεις, ακολούθησέ με στο Instagram, τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny, για κάρτα συμβουλή και άλλα βίντεο που κάνουμε εκεί πέρα, στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Ρωμάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 το βράδυ κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα, και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Τεράστιες αλλαγές λοιπόν, πληρωμή κάρματος, αλλαγή τύχης, έχω άσο πεντάκτηνο, σταθερότητα, έχω τον κόσμο, ολοκλήρωση. Περίμενε τα καλύτερα, περίμενε να αλλάξεις τα πάντα στη ζωή σου, επαναστατεί το μέσα σου για να πετύχει τα όνειρά του, και αυτό είναι το συγκλονιστικό. Να είσαι καλά.